δώρο μας. Ευχαριστούμε και χρόνια πολλά. Ήρθαν όλα τα παιδάκια. Περιμένετε, η Βασίλη, μήπως κάνα παιδάκι ακόμη και η Βασίλισσα είναι εύκολη. Να περιμένω πολύ. Κουρασμένος είμαι εγώ. Πρέπει να ξεκουραστώ ρε παιδιά. Δεν με λυπάστε. Πρέπει να πάω και σε άλλα μέρη να γυρίσω. Αλλά και ο Βασίλης και το χρόνο με υγεία. Άγιε Βασίλη, πώς τα βρήκες τα παιδάκια στον Ντόρτμουντ? Ήταν καλά παιδάκια ή βρήκες και κακά παιδάκια ανάμεσά τους? Τα παιδάκια ήταν πολύ καλά. Όπως και πέρυσι, φέτος καλύτερα. Του χρόνου θα μας ξανάρθετε? Άμα θέλει ο Κύριος να ξανάρθω. Θα ξανάρθω. Θα προσπαθήσω να έρθω. Έχω πολλά παιδάκια να πάω. Τώρα θα πάτε κι αλλού να μοιράσετε δώρα? Ναι, θα πάω κι αλλού και μετά θα δω που θα πάω, παιδί μου. Δεν γνωρίζω ακόμα τον προορισμό μου. Είσαι πολύ κουρασμένος, Άγιε Βασίλη. Είμαι. Είχες μεγάλο ταξίδι μέχρι τον Ντόρτμουντ. Ταξίδι, παιδί μου, βουνά, χιόνια πολλά, δέντρα, κλαδιά που εμπόδιζαν το περπάτημά μου. Αυτά δεν μπορώ άλλο να σου πω. Ευχαριστούμε, Άγιε Βασίλη, για τη χαρά που έδωσες στα παιδάκια σήμερα. Και εγώ ευχαριστώ τα παιδάκια που με προσέξανε πάρα πολύ. Γιατί από ό,τι βλέπω τον Άγιο Βασίλη τον αγαπάνε. Δεν τα φέρατε τα παιδιά εδώ να τα πάρουν τα ίδια. Η κότσικα είναι, αλλά να τα φέρετε στην εκκλησία να παίρνουν ευλογία. Πάνω απ' όλα, τίποτα άλλο. Το δώρο μπορεί να το πάρουμε κάτω. Βλέπω μοιράζετε δώρα και σε μεγάλα παιδάκια, Άγιε Βασίλη. Όχι, για να τα μεταφέρουν στα μικρά εγγονάκια τους. Μάλιστα. Δεν τα παίρνουν για τον εαυτό τους, όχι. Εγώ πιστεύω σε αυτά που μου λένε. Έχω και ένα τελευταίο εδώ, δεν ξέρω σε ποιον να το δώσω. Έλα. Να το πάρεις, έλα. Ποιο παιδάκι δεν πήρε?